Καλημέρα! Σήμερα θα φτιάξουμε κουνουπίδι φούρνου. Όταν λέμε φούρνου, εννοούμε ότι θα το βάλουμε μέσα στο σκεύος της ΑΕΜΣΕ, γιατί όλα τα σκεύη της ΑΕΜΣΕ μαγειρεύουν σαν φούρνος. Παίρνουμε λοιπόν ένα κουνουπίδι, 800 γραμμάρια με 1 κιλό και το βάζουμε μέσα σε νερό. Μετά το κόβουμε σε κομμάτια και το τοποθετούμε μέσα στο σκεύος. Παίρνουμε το σκεύος 3,5 λίτρα 24 cm. Κόβουμε το κάτω μέρος από το κουνουπίδι, τα φυλαράκια και τα βάζουμε μέσα στο σκεύος. Βάζουμε 10 γραμμάρια νερό. Μέσα στο σκεύος. Βάζουμε λίγο αλατάκι. Και λίγη πάπρικα. Και βάζουμε το σκεύος μας επάνω στο μάτι. Ανοίγουμε το μάτι της κουζίνας στο 7 και βάζουμε στο καρότο 10 λεπτά. Μόλις ο πρώτος κόκκινος δείκτης φτάσει στην μπριζόλα, χαμηλώνουμε το μάτι από το 7 στο 2 ή 3. Μόλις φτάσει στο καρότο θα μαγειρευτεί το μπρόκολό μας 10 λεπτά. Και είναι έτοιμο το φαγητό μας. Έχουν περάσει τα 10 λεπτά. Ανοίγουμε και βάζουμε 4 με 5 κουταλιές της σούπας λάδι. Αφήνουμε άλλα 10 λεπτά στο καρότο. Και είναι έτοιμο το κουνουπίδι μας. Wow. Εκπληκτικό. Εκπληκτικό. Σερβίρουμε. Και είναι υπέροχο το κουνουπίδι μας. Υπέροχο. Βάζουμε και λίγο μαϊντανό. Και καλή μας όρεξη! Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.